Πολλά πράγματα μπορεί να κάνουν ευτυχισμένους και χαρούμενους τους ανθρώπους, αλλά όσον αφορά το παλέ, ένα πράγμα μπορεί να κάνει για μας αν θέλει να είμαστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Αν δυναμώσουμε τις μεγάλες πλατείες με ψηλά δέντρα, πραγματικά η επιρροή τους... Αλλά ο Δήμος Γαλατσίου φοβάται τη δική μας αντίδραση. Να σκεφτείτε την έννοια της αυτοδιοίκησης και να βοηθήσετε όλοι την Ελένη και όλο το συνδυασμό πολίτες σε δράση να κατακτήσει όσο μπορεί περισσότερες θέσεις και γιατί όχι και όλο το Δήμο, όπου ο πολίτης θα είναι ο κυρίαρχος, ο εξουσιαστής του εαυτού του και όλοι μαζί θα συναποφασίζουμε για το παρόν και το μέλλον του τόπου μας. Ευχαριστώ. Πολίτες σε δράση με την Ελένη Αυλωνίτου. Κανένας μόνος του στην κρίση. Μαζί παλεύουμε τη λύση.